Πρωτοπουκές, 22 Απριλίου του 25, Τρίτη, και βλέποντας εδώ πέρα το ποτάμι και σε λίγο τη γεφυρούλα. Μετά το λιμάνι του Κομάν, μόλις φτάσαμε από Φρίζε. Είναι και μεγάλο το τούνελ. Το πάνε και με τα πόδια, Να, μαζί ήταν στο καράβι. Μαγεία! Από τα πιο ωραία ηλιοβασιλέματα. Και πράγματι. Αν αυτό δεν είναι αριστούργημα, τότε εδώ στο Σιρόκι, στη Σκόδρα. Το προλάβαμε το ηλιοβασίλεμα. Το αγόρι μου είναι φοβερό. Όμορφη έκπληξη η Αλβανία. Αγάπη, είμαστε στη Σκόδρα, είμαστε στο Σιρόκι συγκεκριμένα, στο κέντρο, και απολαμβάνουμε ένα από τα πιο ωραία ηλιοβασιλέματα που μπορούσαμε να δούμε. Εκεί πέρα πρέπει να βρέχει κιόλας. Είναι υπέροχα. Είμαστε στην Αλβανία, ξεχνάμε. Κάναμε και εγώ ένα δρόμο. Πάμε να τα απολαύσουμε. Ωραία έκπληξη η Αλβανία. Ευχάριστη. Πολύ όμορφη. Ποιοι είμαστε? Είμαστε οι Αλήνικοι. 2025. Απρίλης, καλέ. 22. Και περνάμε. Τέλεια, όπως πάντα. Αλβανία 2025. Άλλη δεκαετία. Τι είναι, παιδί μου, αυτό? Α, μουστάκι, είναι ένα μουστάκι. Τραγικό μουστάκι. Στη Σκόδρα. Α, είναι και το προφίλ, ξέχασα. Αυτό είναι που σε χάλασε. Πού είσαι, παιδί μου, πού περπατάς πάλι? Πού ταξιδεύεις? Σκόδρα είμαστε, Αλβανία. Τι μέρα είναι? Σκόδρα. Ούτε Facebook. Κρυμμύρια. Α, Θεέ μου. Λοιπόν, τον αφήνω αυτόν τον ωραίο κύριο που δεν μας ταιριάζει για αυτό το προφίλ. Εδώ στην πλατεία, μία από τις πλατείες, δεν ξέρω, αυτήν ανακαλύψαμε. Στη Σκόδρα. Αλβανία. Στο κέντρο. Ωραία. Ωραίο αγόρι. Μην ξεχνιόμαστε. Βρίσκεις και ευκαιρία. Μόλις κοιτάω νομίζω εγώ δεν βλέπω που βλέπεις, Ωραία, όλα τα βλέπω. Όλα τα βλέπω. Μπράβο και όμορφος. Έλα. Δεν σε βλέπουν, ναι, εσύ τις βλέπεις. Αυτές δεν σε κοιτάνε. Έλα. Έλα. Τι είπα. Μια ώρα μιλάω. Κούκλα, Ιταλιάνο. Έτσι, και αυτό είναι ωραίο κόσμο. Τραβάμε από πίσω
Αν είναι γιατί με ξεφύλα και τους ανθρώπους. Για 5 ώρες, τι καλά είναι. Τέτοιο αγαθό παιδί εγώ. Αυτό πάλι. Από 1 ώρα έχει γράφει. Φτάνει. Τώρα, εντάξει. Το κάστρο στη Σκόδρα. Τύρανα. Τετάρτη 23 Απριλίου του Αγίου Γεωργίου του 2025. Unlimited Traveler AXD και στα Τύρανα. Κάστρο στο Μπεράτ. Τέλειο. Αυτό ωραίο. Καλημέρα. Γκρέτσια, γεια. Μπράβο, μπράβο. Κορίτσι, κοντόφρες εδώ είναι. Στο Μπεράτι, από πάνω είμαστε στο κάστρο. Κάτω βλέπουμε τη γέφυρα, το ποτάμι. Παλιά πόλη του Μπεράτ. Πήγαμε το κάστρο και τώρα μπαίνουμε. Εδώ είναι το σοκάκι του Πασάλε. Έρχονται το πολύ Ισλάμ αυτό. Πόλη με τα 1000 παράθυρα. Δεν ξέρω αν είναι καθαρίζει. Να, εδώ κέντρα, το ποτάμι. Όλα ελληνικά. Τα ονόματα, τα πάντα. Να και άλλη εκκλησία απέναντι. Πολύ όμορφη πόλη, πάρα πολύ όμορφη. Πόλη με μια παράθυρα. Ξανά την άλλη μεριά. Σε λίγο θα στενάζεις αν δεις το τοπίο πίσω. Πλοίο στη Στεριά. Καπετάνιε, θέλεις ένα ναύτη ακόμη? Σε αυτό το καράβι ανεβαίνω κι εγώ. Ποιο παιδάκι το τράβηξε. Α, που έσυρε το καράβι. Σωστό. Προλάβαμε, τα καταφέραμε, ήρθαμε και στην Απολωνία. Στον ναό που είσαι κοντά στην Απολωνία.
Ήρθαμε να γιορτάσουμε την επέτειο 5 ή 6 χρόνια, δεν ξέρω τι είμαστε. Στο Chic Hotel στην Αυλώνα με θέα, εντάξει, καλούτσι. Δεν συγκρίνεται με εκείνο στο πόντο. Λάβω που δίνω πίσω, αλλά το αγόρι μου βελτιώθηκε. Μανικένε. Πολιτισμός, Αυλώνα, κόσμος. Έχουμε πάθει μια φοβία βέβαια, αγοραφοβία, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Φοίνικες, σχεδόν στις Κάνες είμαστε. Πάρα πολύ ωραία. Και τώρα κάνουμε βόλτα στην παραλιακή. Μπράβο, μπράβο. Φοβερή έκπληξη. Αλβανία. Έλα, όπου Καρδούλα κι εσύ, ο αγαπησιάρης, πόσο γλυκούλης. Έλα, ναι, γλυκούλη. Πού είσαι παιδί μου εσύ? Από κάτω τι θα φαινόταν αν δεν είχε σύννεφα? Ο Ατλαντικός, όχι. Ποιος, το Ιόνιο. Ένα μικρό διαμάντι στη διαδρομή προς Αγίου Σαράντα, κατεβαίνοντας από το Πάσο Λογαρά. Ένα υπέροχο χωριουδάκι πάνω από τους δερμούς. Στον δρόμο για Αγίου Σαράντα, να και το νησάκι που φιλοξενεί το κάστρο του Αλή Πασά. Πήγαμε από Χιμάρα και κατευθυνόμαστε εκεί. Και λίγο πριν από το νησάκι με το κάστρο του Αλή Πασά, η είσοδος για το υποβρύχιο στο Βάρος. Και μία πιο κοντινή άποψη του κάστρου του Αλή Πασά. Λοιπόν, 5η 24 Απριλίου 2025 και μετά τους Αγίους 40. Μετά το εξαμήνι ερχόμαστε και στο Βουφροτό. Να πάμε απέναντι. Χωρίς και εκεί είσοδος στο Βενετσιάνικο κάστρο του Βουφροτό. Α, ο ίδιος υπότης παντού. Τα σημάδια του σπόρου κατευθύνεις. Σήμερα λοιπόν Παρασκευή 25 Απριλίου 2025 και οι Unlimited Traveler AXD ξεκινάνε για το γαλάζιο μάτι κοντά στο Αργυρόκαστρο στην Αλβανία, στη Βόρειο Ήπειρο. Ελληνικά χωριά, ελληνικές ταμπέλες, παντού μιλάνε ελληνικά και το τοπίο απίστευτο. Πού πάμε? Στο κόκκινο, πράσινο, μαύρο, καστανό. Γαλάζιο, σαν και σένα. Όχι Καραγκιόζ, Σακύρ. Ποιος? Τέλεια. Έλα εδώ διαδρομή με το τρενάκι και το γαλάζιο μάτι.
πάρουμε τρενάκι. Να το. Έλα, παίρνω το ποταμάκι. Ήσυχο το ποταμάκι, αρκουδιλάει το γαλάζιο. Αν καλά και φωτιά είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Να και τα μελλοντικά μου σπίτια. Ταβέρνες με ελληνικά ονόματα, σαν να είσαι Ελλάδα. Μπήκαμε Αργυρόχαστρο. Να το και το κάστρο που δεν σπόζει. Δεν τα αλλάξα στο Google. Ορίστε, μας αξιώσει έτσι. Να τα δούμε από κοντά. Αργυρόκαστρο από ψηλά.
Ελλάδα. Αφού πάτησε βουνιές. Όπου τι ωραίο μέρος. Να είναι για να μπορείς όταν πατάς βουνιές να μπορείς να πλένεσαι. Σκέψου να είχαμε κανέναν καλό εργολάβο εδώ. Δεν μπορείς να πλύνεις τώρα τις μπότες. Υπάρχει σχέδιο από πίσω, δεν είναι άιντε τρώμε λεφτά. Βασιλίτσα, κοντά στη Βασιλίτσα, στον δρόμο για Γρεβενά.